Βεργής ΑΕ. Λέγεται παρακαλώ, πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Είναι σε σύσκεψη αυτή τη στιγμή. Θα θέλατε να αφήσετε κάποιο μήνυμα? Εντάξει, το σημείωσα. Καλή σας μέρα. Καλό μεσημέρι, Μυρτώ. Εγώ μέχρι το σχόλασμα θα είμαι εκτός. Έγινε, Κυριάκο. Θα σου προωθώ τα τηλεφωνήματα. Ευχαριστώ. Κύριε Αντωνιάδη. Ναι. Ο κύριος Βεργής θα σας δει τώρα. Μπορείτε να περάσετε. Ευχαριστώ. Η τιμή δεν έχει αλλάξει. Το ξέρω ότι είναι ακριβά. Άκου, δεν μπορώ να κάνω τίποτα καλύτερο. Το ξέρει αυτό. Τι είπε? Καλά, Γιώργο, θα σε ξαναπάρω μετά. Έχω πελάτη τώρα. Ναι, εντάξει. Συγγνώμη βρε Νικόλα μου. Αυτά είναι τα καλά της δουλειάς μας. Μην το σκέφτεσαι, Στάθη. Καταλαβαίνω. Λοιπόν, πώς από τα μέρη μας? Προσωπικό ή επαγγελματικό? Πιο επαγγελματικό δεν γίνεται. Σοβαρά, πώς μπορώ να βοηθήσω? Θέλω απλώς μερικές πληροφορίες. Ό,τι θέλεις. Το αυτοκίνητό μας δεν τραβάει άλλο. Εν τω μεταξύ δεν έχουμε άλλο μέσο. Και από τη μια εγώ με τη δουλειά, από την άλλη η Δάφνη με το σκαπανικό, δεν κάνουμε χωρίς αυτό. Καταλαβαίνω. Το θέμα είναι ότι τα ανταλλακτικά κοστίζουν πιο πολύ από το ίδιο το αυτοκίνητο. Οπότε μάλλον πρέπει να πάμε για καινούριο. Δυστυχώς όμως προέκυψαν ένα σωρό έκτακτα έξοδα και όλες μας οι οικονομίες εξανεμίστηκαν. Γι' αυτό λέμε να πάρουμε δάνειο από την τράπεζα και ήρθα να σε ρωτήσω γιατί εσύ ξέρεις από αυτά. Μάλιστα. Έχεις ξαναπάρει ποτέ δάνειο, Νικόλα? Όχι, αυτή θα είναι η πρώτη φορά. Αλλά θέλω τόσο πολύ να βοηθήσω τη Δάφνη με το σκαπανικό και... Και? Σχεδιάζω να αρχίσω κι εγώ σκαπανικό το φθινόπωρο. Σκαπανικό? Μην το πάρεις στραβά. Εγώ μαζί σου είμαι αν έχεις το περιθώριο να το κάνεις. Αλλά δεν θα χρειαστεί να δουλεύεις λιγότερο? Ναι, το συζήτησα ήδη με το αφεντικό μου. Θα με κρατήσει με μειωμένο ωράριο. Μπράβο. Αλλά κοίτα πού θέλω να καταλήξω. Αν δουλεύεις λιγότερο, θα έχεις τη δυνατότητα να πάρεις δάνειο? Γι' αυτό ήθελα να ρωτήσω εσένα που ξέρεις την αγορά. Πού κυμαίνονται τα επιτόκια τελευταία? Για να σου πω την αλήθεια, Νικόλα, αυτή την περίοδο είναι στα ύψη. Σε πόσο καιρό θα μπορούσες να το αποπληρώσεις? Να πούμε 4 χρόνια. 4 χρόνια? Σε 4 χρόνια θα έχεις πληρώσει άλλα τόσα σε τόκους. Έτσι, Κοίτα, το δάνειο πιθανότατα θα στο εγκρίνουν. Εμένα αυτό που με απασχολεί είναι αν εσείς οι δύο έχετε υπολογίσει τη δαπάνη προτού δεσμευτείτε. Είναι πολλοί αυτοί που δεν την υπολογίζουν. Δεν θέλω να την πατήσετε κι εσείς. Τελικά, τώρα που το καλοσκέφτομαι, δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Όταν το συζητήσαμε χτες βράδυ με τη Δάφνη, φαινόταν καλή λύση. Αλλά ίσως και να μην είναι. Απλώς χρειαζόμαστε πολύ το αυτοκίνητο. Εντάξει λοιπόν, ευχαριστώ για το χρόνο σου. Νικόλα, στάσου. Έλα. Κοίτα, εγώ και η Όλγα ανέκαθεν θαυμάζαμε τις θυσίες που έχετε κάνει για την αλήθεια εσύ και η Δάφνη. Θα ήθελα να σου δανείσω εγώ τα λεφτά. Εννοείται άτοκα. Τι λες? Όχι Στάθη, δεν γίνεται. Τι δεν γίνεται? Να πείτε όχι? Μην το πείτε. Κοίτα, αυτόν τον καιρό η δουλειά μου πάει καλά και θέλω πραγματικά να σας βοηθήσω. Δεν έχω λόγια. Είσαι σίγουρος? Με σκλάβωσες με τη γενεοδορία σου. Εντάξει, έκλεισε. Θα συνεννοηθούμε για τις δόσεις και ως την Τρίτη θα έχω ετοιμάσει και συμφωνητικό να υπογράψουμε. Να ξέρεις τι σημαίνει αυτό για τη Δάφνη και για τους δυο μας. Έχεις το λόγο μου. Θα σου τα επιστρέψουμε μέχρι την τελευταία δεκάρα. Είμαι βέβαιος, Νικόλα. Κάτι ακόμα. Ας μη μαθευτεί αυτό παρά έξω. Ας μείνει ανάμεσα στις οικογένειές μας. Εννοείται. Ευχαριστώ και πάλι Στάθη. Τα λέμε το βράδυ στο πρεσβυτέριο. Α, ναι. Η τριμηνιαία συνάντηση. Τα λέμε εκεί. Χαιρετίσματα στη Δάφνη. Έλα, Όλγα. Κάτι ήθελα να σου πω. Όχι, καμία σχέση. Δεν είναι τίποτα κακό. Αλλά καλύτερα να τα πούμε όταν έρθω σπίτι. Έλα, γεια.
πειράζει, Σοφία μου. Τι λες, να έρθω την Τετάρτη κατά τις 10:30 για τη μελέτη μας? Εντάξει? Τέλεια. Τα λέμε. Γεια σου. Τι είναι αυτά? Για σένα ή μάλλον και για τους δυο μας. Πες μου ότι είναι αυτό που νομίζω. Πήραμε το δάνειο. Το πήραμε. Πώς? Στάθης Βεργής. Να πώς. Τι λες τώρα? Δάφνη μου, προσφέρθηκε να μας δανείσει τα χρήματα ο ίδιος. Μιλάς σοβαρά? Βεβαίως, και χωρίς καμιά επιβάρυνση. Είπε ότι θέλει να μας βοηθήσει με το σκαπανικό. Απίστευτο. Μα πώς έγινε? Είπε απλώς ότι θέλει να βοηθήσει. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι από τότε που όρισα ημερομηνία για να αρχίσω σκαπανικό, όλα μας τα σχέδια πάνε ρολόι. Φαίνεται ότι απλώς χρειαζόταν να δώσουμε κάτι στον Ιεχωβά να ευλογήσει. Αυτό είναι υπέροχο, αγάπη μου. Αλλά δεν είναι πολλά λεφτά για να τα δανειστούμε από αδελφό. Δεν θέλω να τον φέρουμε σε δύσκολη θέση. Αν κάτι πάει στραβά και δεν μπορούμε να του τα επιστρέψουμε. Δάφνη, άκουσέ με. Ο ίδιος ο Στάθης μου είπε ότι η επιχείρησή του πετάει. Μάλιστα προσπάθησα να αρνηθώ την προσφορά του και εκείνος επέμενε. Έλα τώρα, είδες πως είναι τα οικονομικά μας. Είδα, πώς δεν είδα. Απλώς αγχώνομαι όταν πρόκειται για αδελφό. Φοβάμαι, μην έχουμε παρεξηγήσεις. Άδικα ανησυχείς. Τίποτα δεν θα συμβεί. Έχε μου εμπιστοσύνη, είναι η απάντηση στις προσευχές μας. Δεν μου πήγαινε να τον αφήσω να φύγει έτσι. Σε νιώθω. Και ο Νικόλας με τη Δάφνη πάντα εξυπηρετούν τους άλλους με το αμάξι τους. Ακριβώς. Γι' αυτό σκέφτηκα ότι αν αναβάλουμε το ταξίδι μας, αυτά τα λεφτά θα μπορούσαμε να τα... Ειλικρινά, Στάθη, δεν με πειράζει καθόλου. Προτιμώ να βοηθήσουμε τα παιδιά στο σκαπανικό τους. Παρόλο που ήταν για την 30η επέτειό μας. Ναι, σου λέω. Σε ευχαριστώ, Όλγα μου. Αλλά μου υπόσχεσαι ότι θα κάνουμε κάτι ξεχωριστό αργότερα. Σου δίνω το λόγο μου. Και ίσως να μην χρειαστεί να περιμένουμε πάρα πολύ. Αλήθεια? Εντάξει, δεν είναι ακόμα σίγουρο, αλλά έπειτα από μια κουβέντα που είχαμε τον Κυριάκο, φαίνεται ότι η δουλειά έχει αρχίσει να απογειώνεται. Μη σου πω ότι πάει καλύτερα και από ό,τι περιμέναμε. Μπράβο! Στάθη, να σου πω κάτι. Αφού η επιχείρηση πάει τόσο καλά, δεν είναι τώρα καλή ευκαιρία να την πουλήσεις και να βγεις στη σύνταξη? Μια στιγμή, αυτό είναι μεγάλο βήμα, Όλγα. Το ξέρω. Θυμάσαι όμως που το κουβεντιάζαμε πριν χρόνια? Θα περνάμε περισσότερο χρόνο μαζί. Δίκιο έχεις. Κι εγώ το θέλω. Αλλά δεν μπορώ έτσι απλά να σηκωθώ και να φύγω αυτή τη στιγμή. Γιατί? Βασικά επειδή νιώθω πως έχω υποχρέωση απέναντι στους υπαλλήλους μου. Δεν μπορώ να τους αφήσω ξεκρέμαστους. Χρειάζομαι λίγο καιρό ακόμα για να φέρω τη δουλειά εκεί που θέλω. Λίγο καιρό ακόμα και μπορεί να έρθουν τα πάνω κάτω. Ενώ αν φύγεις τώρα, θα έχεις περισσότερο χρόνο για την εκκλησία και για το έργο. Θα έχουμε και οι δυο την ευκαιρία να απλοποιήσουμε τη ζωή μας και να κάνουμε περισσότερα. Το ξέρω και το θέλω, πίστεψέ με. Να σου πω κάτι. Άσε να δούμε πώς θα πάει η επόμενη χρονιά και τα ξαναλέμε. Συμφωνεί? Σύμφωνοι. Βρε αγάπη μου, τα λάστιχα ήταν ήδη πολύ χρησιμοποιημένα όταν το πήραμε το αυτοκίνητο και πάει ένας χρόνος τώρα. Το ξέραμε ότι αργά ή γρήγορα θα έπρεπε να τα αλλάξουμε.
Όχι, δεν νομίζω ότι θα είναι πολύ ακριβά. Θα το πάω εγώ στο βουλκανιζατέρ μετά τη δουλειά. Το ξέρω. Ακριβώς. Αλλά γενικά είναι θηρίο το αμαξάκι μας. Εντάξει, τα λέμε μετά. Και εγώ σ' αγαπώ. Όλα καλά, Σταύρο? Όχι, καθόλου καλά. Μήπως έχεις ακόμα φασαρίες στο σπίτι? Βοήθησε καθόλου εκείνο το βιβλίο που σου δώσα? Νικόλα, το βιβλίο μια χαρά ήταν. Για τις απολύσεις έχω σκάσει. Α, ναι. Πάντως, λίγο πολύ το περίμενα. Η δουλειά έχει κόψει πάρα πολύ. Ναι, σύμφωνοι. Αλλά εγώ δουλεύω εδώ πέρα 13 χρόνια. Είμαι παλιότερος από όλους σας. Και από σένα. Σταύρο, δεν ξέρω τι να πω. Δεν ήξερα ότι απέλυσαν και εσένα. Λυπάμαι πολύ. Μόλις τώρα μου είπε τα μαντάτα ο Βαγγέλης. Τι θα πω στη γυναίκα μου? Πώς ταΐζεις 3 παιδιά χωρίς μηνιάτικο? Μα εσύ είσαι φοβερός μάστορας. Θα βρεις άλλη δουλειά. Η γραφή λέει ότι ο επιδέξιος εργάτης θα σταθεί μπροστά σε βασιλιάδες. Κοίτα Νικόλα, ξέρω πως εσύ πιστεύεις ότι η γραφή έχει την απάντηση σε όλα. Αλλά προσγειώσου, με αυτή την κρίση σιγά μη βρω δουλειά. Και αν βρω δεν θα έχει τόσα λεφτά. Έχεις τίποτα στην άκρη? Κάτι ψηλά, δεν φτάνουν. Ξέρω πως νιώθεις. Αν μπορούμε να βοηθήσουμε εγώ και η γυναίκα μου, μήπως να σου δώσω κάτι για να τα φέρεις βόλτα? Για μισό λεπτό. Δεν τα μάθες ακόμα, έτσι? Τι να μάθω? Και εγώ νόμιζα ότι είσαι τόσο ήρεμος και ψύχρεμος επειδή όλο διαβάζεις τη γραφή. Αλλά εσύ δεν ξέρεις τίποτα, Τι να ξέρω? Νικόλα, μας διώχνουν όλους. Τι πράγμα? Δεν θα μείνει ούτε ένας για δείγμα. Α, γι' αυτό είπε ο Βαγγέλης ότι θέλει να μου μιλήσει το απόγευμα. Θα σου μιλήσει. Φιλαράκο, την Παρασκευή θα ψάχνουμε όλοι για δουλειά. Δεν το πιστεύω. Τι θα κάνω τώρα? Αν είναι δυνατόν. Οι επενδυτές είναι ανένδοτοι. Έλα βρε Κυριάκο, όλο και κάποια λύση θα υπάρχει. Υπάρχει, αλλά δεν θα σ' αρέσει. Τι? Καινούρια κομπιούτερ, καινούρια λογισμικά, καινούργιοι σερβερ. Πας καλά. Ούτε να το σκέφτεσαι. Στο είπα εγώ. Τίποτα καλό έχεις να μου πεις έτσι για αλλαγή? Ξέρεις ότι δεν μασάω τα λόγια μου. Ποτέ δεν το έκανα. Πώς φτάσαμε ως εδώ? Πέρσι τέτοιον καιρό πηγαίναμε μια χαρά. Πέρσι τέτοιον καιρό τα συστήματά μας είχαν απλώς αρχίσει να παλιώνουν. Τώρα πια είναι για πέταμα. Έλεος. Μην τα βάζεις μαζί μου, Στάθη. Όταν μου λες να ξοδέψω λεφτά που δεν έχω, με ποιο να τα βάλω, με το γείτονα? Βέβαια, θα μπορούσες να πάρεις δάνειο. Ναι, τι να σου πω. Τα δάνεια μας έλειπαν τώρα. Όχι. Θα βρω άλλον τρόπο. Έλα Μυρτώ. Ο επόμενος πελάτης σας περιμένει εδώ και ώρα. Να του πω να περάσει αργότερα? Όχι. Πες του να περάσει. Τελειώνουμε. Λοιπόν, άφησέ μου την έκθεσή σου και θα τα ξαναπούμε. Έγινε. Τίποτα άλλο? Ναι. Θέλω αυτό να μείνει μεταξύ μας. Εννοείται. Νικόλα, πώς από εδώ? Ούτε που θυμόμουν πως είχαμε κανονίσει για σήμερα. Δεν είχαμε κανονίσει. Αλλά συνέβη κάτι έκτακτο και η γραμματέα σου είχε την καλοσύνη να με στριμώξει και εμένα στο πρόγραμμά σου. Α, ωραία. Δυστυχώς όμως δεν έχω πολύ χρόνο. Μόλις προέκυψε κάτι... Καταλαβαίνω. Μήπως να περάσω αργότερα? Όχι, εντάξει. Δεν κάθεσαι? Όχι, ευχαριστώ. Στάθη, μου είναι δύσκολο, αλλά πρέπει να σου το πω μια κι έξω. Η συμφωνία που κάναμε πήγε πολύ καλά, αλλά τώρα και για κάποιο διάστημα δεν θα μπορώ να σου πληρώνω τις δόσεις. Ωραιότατα. Αυτό μας έλειπε τώρα. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Α, ναι. Τώρα θα καταλάβεις. Ήρθες και με βρήκες πέρσι, σου δώσα δανεικά και υποσχέθηκες ότι θα είσαι συνεπής με τις δόσεις. Μα πάντα ήμουν κύριος στις πληρωμές μου. Αυτό ήταν απρόβλεπτο. Έχασα τη δουλειά μου αυτή τη βδομάδα.
Λυπάμαι γι' αυτό. Αλλά σου είχα πει να υπολογίσεις τη δαπάνη. Την υπολόγισα, αλλά αυτό δεν είναι στο χέρι μου. Είναι καιρός και απρόβλεπτη περίσταση. Πώς κάνεις έτσι? Πώς κάνω έτσι? Ναι, τώρα μεταξύ μας, εσύ τα έχεις. Δεν θα σου λείψουν? Ώστε εγώ τάχω, Δεν ήθελα να πω αυτό. Εγώ σου ζητάω απλώς μια προσωρινή διευκόλυνση. Προσωρινή, Πόσο προσωρινή, Νικόλα, πόσο? Δεν ξέρω. Στα λόγια μου έρχεσαι. Δεν το πιστεύω αυτό που ζω σήμερα. Ξέρεις ότι ήρθα ως φίλος. Τότε τίμησε τη φιλία μας και φρόντισε το ναι που λες να σημαίνει ναι. Αυτό κάνω. Όχι, δεν το κάνεις. Νομίζεις ότι εγώ μπορώ να πω στους υπαλλήλους μου ότι δεν θα τους πληρώσω? Τώρα γιατί αντιδράς έτσι? Γιατί περίμενα βλακωδώς να κρατήσει ο αδελφός μου το λόγο του. Να σου πω κάτι. Νόμιζα ότι θα έδειχνες κατανόηση και έλεος. Αλλά πού να τη βρει τη συμπόνια ένας πλούσιος αδελφός σαν εσένα? Πλούσιος αδελφός? Έτσι νομίζεις? Ως εδώ και μη παρέκει. Πέρνα έξω, τώρα. Προτού σου πω καμιά βαριά κουβέντα. Πίστεψέ με, ήδη την είπες. Ειλικρινά σου μιλάω, Όλγα, ας μην ήταν αδελφός και... Ναι, αλλά είναι αδελφός σου. Το ξέρω. Γι' αυτό είμαι έτσι. Δεν θα δάνειζα τόσα λεφτά στον οποιονδήποτε. Πρόδωσε την εμπιστοσύνη μου. Είσαι σίγουρος? Μπορεί απλώς να πήγε στραβά η μέρα σου και να σου φάνηκε έτσι. Τώρα... Προσπάθησε να μπει στη θέση του Νικόλα. Οι δουλειές σήμερα χάνονται από τη μια στιγμή στην άλλη. Δύσκολα τα βγάζεις πέρα. Πολύ δύσκολα. Μην ξεχνάς ότι κι εμείς. Κοίτα, εγώ θα δείξω κατανόηση άμα δείξει κι αυτός λίγο φιλότιμο. Αγάπη μου, τόσα χρόνια μαζί πρεσβύτεροι και φίλοι. Κρίμα δεν είναι να σας χωρίσουν τα λεφτά. Εγώ πιστεύω ότι θα τακτοποιήσει τις υποχρεώσεις του. Δεν συμφωνείς? Μπορεί ναι, μπορεί και όχι. Όλγα μου, εκτιμώ την προσπάθειά σου, αλλά αυτή ήταν εξοντωτική μέρα και δεν μου έχει μείνει μυαλό για να το σκεφτώ τώρα. Συγγνώμη. Νικόλα, Έλα, να υποθέσω ότι δεν πήγε καλά, φαίνεται. Ο Στάθης δεν είναι ο αδελφός που νόμιζα. Αντί να δείξει κατανόηση και έλεος, το μόνο που τον νοιάζει είναι να πάρει πίσω τα λεφτά του. Κάτι άλλο θα συμβαίνει. Δεν είναι έτσι ο Στάθης. Α, ναι. Δεν ήσουν εκεί να τον ακούσεις. Απορώ πώς είναι και πρεσβύτερος. Έλα βρε Νικόλα. Αν του ξαναμιλούσες κάποια άλλη στιγμή. Όχι. Το κεφάλαιο Στάθης έκλεισε. Σήμερα είδα μια πλευρά του που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Να τον έβλεπες πώς μου φώναζε. Και εσύ τι έκανες? Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Δεν θέλω πια παρτίδες μαζί του. Στάσου 2 λεπτά να τελειώσω με το μαγείρεμα και τα λέμε μετά, ναι. Εμείς τα λέμε όσο θέλεις. Αλλά αυτό που νιώθω δεν αλλάζει με τίποτα. Και μην παιδεύεσαι με το φαγητό. Δεν πεινάω. Μα κάτι πρέπει να βάλεις στο στόμα σου. Αυτή τη στιγμή δεν κατεβαίνει τίποτα. Καλά. Εγώ θα ετοιμάσω και όποτε πεινάσεις τρως. Καλά. Τώρα που το θυμήθηκα, ξέχασες το κινητό σου. Το άφησες στο τραπέζι. Αχ, ευχαριστώ. Έφαγα τον τόπο να το βρω. Με ζήτησε κανείς? Πήρε η Αντιγόνη.
Την έπιασαν πάλι τα αρθριτικά της και ρωτάει αν μπορούμε να της κάνουμε μια εξυπηρέτηση. Θέλει κάτι από τα μαγαζιά. Θα πάρω να της πω ότι θα πάμε. Πήρε και ένας Σταύρος. Είπε ότι σε ξέρει από τη δουλειά. Σου έχω πει για το Σταύρο. Είναι αυτός που προσπαθούσα να του δώσω μαρτυρία. Είπε μόνο να του τηλεφωνήσεις, τίποτα άλλο. Τι να θέλει. Θα τον πάρω τώρα. Εμπρός. Σταύρο, ο Νικόλας είμαι. Μόλις έμαθα ότι με ζήτησες. Τι γίνεται? Έλα Νικόλα, δεν ήθελα να σε απασχολήσω πολύ. Μόνο να σου ζητήσω συγγνώμη που σου μίλησα απότομα προχτές. Ήμουν πολύ ταραγμένος που μας απέλυσαν. Κατάλαβα ότι ήσουν ταραγμένος και δεν σε παρεξήγησα. Πάντως το εκτιμώ που πήρες. Είναι και κάτι άλλο. Εδώ και καιρό μου προτείνεις να μελετήσουμε μαζί εκείνο το βιβλίο για την οικογένεια και εγώ όλο το ανέβαλα. Εντάξει, δεν είχες χρόνο. Ναι, αλλά τώρα που έχασα τη δουλειά μου, κάθισα και σκέφτηκα ότι ίσως είναι καιρός να ασχοληθώ λίγο περισσότερο με την οικογένειά μου. Αν ισχύει η πρότασή σου, θα ήθελα να μελετήσουμε. Άκου λέει και βέβαια. Σε βολεύει Παρασκευή απόγευμα κατά τις 7? Βέβαια. Έγινε. Τώρα πρέπει να σ' αφήσω. Τα λέμε. Ευχαριστώ που πήρες. Γεια. Μόλις βρήκα καινούρια μελέτη. Έλα, μπράβο. Πώς άρχισες να του μιλάς για την αλήθεια? Κάθε τόσο στη δουλειά μου έλεγε πως μάλλονε όλη την ώρα με τη γυναίκα του. Έτσι άρχισα να του λέω κάποια εδάφια. Και πώς αντιδρούσε? Πάντοτε άκουγε με προσοχή και ήταν πολύ ευγενικός. Αλλά δεν ήξερα πόσο τον άγγιζαν όλα αυτά. Αλλά τώρα, αφού έχασε τη δουλειά του, φαίνεται πως βλέπει τα πράγματα διαφορετικά. Κοίτα πώς μας αλλάζουν οι αναποδιές της ζωής. Ναι, άλλοτε προς το καλύτερο, άλλοτε προς το χειρότερο. Δεν το πιστεύω. Είσαι ακόμα νευριασμένος? Ναι, με τον εαυτό μου τα έχω. Τόσο καιρό προσπαθώ να πείσω τον Σταύρο να ψάξει στη γραφή για απαντήσεις. Πώς να κάνει ειρήνη, πώς να συγχωρεί. Και τώρα εγώ αρπάζομαι, εγώ μαλώνω. Άκου, ξέχνα το φαγητό. Απόψε θα κάνω προσωπική μελέτη. Χρειάζομαι χρόνο για να σκεφτώ. Καταλαβαίνω. Ελπίζω να βρεις τις απαντήσεις που ψάχνεις. Μακάρι. Τι θες εσύ εδώ? Γίνεται να μιλήσουμε? Νομίζω πως ό,τι είχαμε να πούμε το είπαμε την περασμένη εβδομάδα. Σε παρακαλώ Στάθη, 5 λεπτά μόνο. Ας είναι. 5 λεπτά και τέλος. Την περασμένη εβδομάδα μίλησα πάνω στα νεύρα μου. Αλλά στο μεταξύ κάθισα και σκέφτηκα. Και προχτές το βράδυ προσευχήθηκα πολύ. Και αποφάσισα στην προσωπική μου μελέτη να ασχοληθώ με τη συγχωρητικότητα. Τέλος πάντων διάβασα αρκετά εδάφια, αλλά 2 με ταρακούνησαν. Έλα να καθίσουμε Νικόλα. Ποια εδάφια ήταν αυτά? Το ένα ήταν το 1 Ιωάννη 4:11. Αγαπητοί, αν έτσι μας αγάπησε ο Θεός, τότε και εμείς έχουμε την υποχρέωση να αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Δυνατό εδάφιο. Όντως. Είναι υποκρισία να μην δείχνουμε έλεος αν σκεφτούμε πώς μας συγχωρεί ο Ιεχωβά. Αυτό σκέφτηκα κι εγώ. Το άλλο ήταν το Εφεσίους 4:27. Εδώ λέει ούτε να αφήνετε τόπο για τον διάβολο. Ο σατανάς ευκαιρία ψάχνει να σπείρει διχόνοια μεταξύ μας. Κι εγώ δεν το θέλω αυτό. Ούτε εγώ. Ξέρεις Νικόλα, λίγο πριν έρθεις να με δεις εκείνη τη μέρα, είχα μόλις μάθει κάτι δυσάρεστο για τη δουλειά μου. Προέκυψε κάτι απρόοπτο και ξέσπασα πάνω σου. Συγγνώμη, δεν σου άξιζε. Βρε Στάθη μου, δεν είχα ιδέα. Και οφείλω να ομολογήσω ότι ήμουν άδικος μαζί σου.
Ανέκαθεν θεωρούσα ότι εσύ το έχεις λύσει το οικονομικό. Προφανώς ήμουν αφελής. Κι οι δυο κάναμε λάθος. Έλα, περασμένα, ξεχασμένα. Θα το ήθελα. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμα. Τα λεφτά. Μη σκάς τώρα γι' αυτό, εντάξει. Όταν βρεις δουλειά, τα ξαναλέμε. Στάθη, δεν ξέρω τι να πω. Να μην πεις τίποτα. Μόνο συνέχισε το σκαπανικό. Εσύ και η Δάφνη βάζετε τον Ιεχωβά πρώτο στη ζωή σας, παρότι σας βρήκαν μεγάλες αναποδιές. Μακάρι κι εγώ στα νιάτα μου να είχα κάνει περισσότερα για τον Ιεχωβά. Άντε, πήγαινε να πεις τα νέα στη γυναίκα σου για να ηρεμήσει. Σε ευχαριστώ. Αλήθεια. Όχι, Νικόλα, εγώ σε ευχαριστώ που ήρθες και μου μίλησες. Όλα εντάξει? Όλα εντάξει. Καλύτερα τώρα? Πολύ καλύτερα. Κέρδισα τον αδελφό μου. Μπράβο, ευτυχώς. Και το δάνειο? Του είπα ότι θα τα κανονίσουμε όταν βρει δουλειά. Φυσικά τα παιδιά θα ζοριστούν πολύ τώρα. Θα πρέπει να μετράνε και την τελευταία δεκάρα. Είμαι σίγουρη ότι θα προσέχουν τα έξοδά τους. Καλά, είναι φοβερό μηχάνημα. Απ' τα καλύτερα της αγοράς. Ανυπομονώ να το εγκαταστήσουμε. Πατής με πατώσε γίνεται σήμερα. Οι εκπτώσεις βλέπεις. Αυτή εδώ πώς σου φαίνεται, Όλγα, τι έπαθες? Τίποτα. Πάμε να φύγουμε. Τι έπαθες, παιδί μου? Εσύ έχασες το χρώμα σου. Δεν το πιστεύω αυτό που είδα. Ποιο? Μόλις είδα τον Νικόλα και τη Δάφνη να κουβαλάνε καινούριο κομπιούτερ και εκτυπωτή. Και? Τώρα θα τα αγόρασαν. Τι πειράζει? Δεν... αλλά... Αλλά τι? Αυτή δεν είναι για τέτοιες αγορές τώρα. Και εσύ που το ξέρεις? Άκου που σου λέω. Έλα βρε Όλγα, είσαι σίγουρη ότι ξέρεις ακριβώς τι συμβαίνει? Λοιπόν ναι, Βάσο, ξέρω. Πριν από έναν χρόνο τους δανείσαμε λεφτά και τώρα δεν πληρώνουν τις δόσεις. Δεν μπορούν, λένε, επειδή ο Νικόλας έχασε τη δουλειά του. Τι λες τώρα? Εκτός κι αν βρήκε δουλειά και δεν είπε τίποτα. Πάντως, φαίνεται πως έχουν λεφτά. Ναι, αλλά αν έχουν λεφτά, δεν θα έπρεπε πρώτα να ξεπληρώσουν εμάς αντί να τρέχουν να αγοράζουν κομπιούτερ. Δεν έχεις άδικο. Να μη σου πω ότι το αντίθετο θα ήταν απάτη. Σχεδόν σαν κλοπή. Κι όσο σκέφτομαι πόσες φορές τους έχω σταθεί. Μέχρι και το ταξίδι της επετείου μου θυσίασα. Πώς μπόρεσαν? Όλγα μου, προσπάθησε να ηρεμήσεις. Δεν μπορώ. Με πονάει αυτό που έγινε. Καταχράστηκαν την καλοσύνη μας. Βάσο, πάμε να φύγουμε σε παρακαλώ. Πρέπει να πάρω το Στάθη. Πώς μπόρεσαν να κάνουν τέτοιο πράγμα? Πολύ ωραία. Ας κανονίσουμε τώρα τις συνεργασίες και το πώς θα πάμε στον τομέα. Λοιπόν, είναι κανείς που έχει ήδη κλείσει? Εγώ και η Δέσποινα έχουμε να πάμε σε μια μελέτη μετά τον τομέα. Πολύ καλά. Άλλος? Έχω κι εγώ μια μελέτη. Ίσως μπορώ να πάρω μαζί μου τον Κώστα. Οπότε μένει η Δάφνη με τη Βάσο για σήμερα. Είμαστε όλοι εντάξει? Βασικά όχι. Εμένα δεν με Μήπως γίνεται να έρθω με σένα και τον Κώστα?
Ναι, Βάσο. Βέβαια, αν το προτιμάς. Αλλά όπως είπα, μετά έχουμε μία μελέτη. Δεν πειράζει, θα περιμένω στο αυτοκίνητο και θα μιλάω στους περαστικούς. Εντάξει, λοιπόν. Αλεξάνδρα, μπορείτε να πάρετε μαζί σας τη Δάφνη. Ναι, βέβαια, δηλαδή θα τα βολέψουμε. Κώστα, έχεις κανέναν τομέα να πάμε? Για να δω. Τι τρέχει? Δεν μπορώ να σου πω τώρα. Έχεις κάτι? Έχω. Με ποιον? Δεν τα έχω με σένα, μην ανησυχείς. Γεια σου Βάσο. Α, γεια σου Δάφνη. Καλά. Όσες φορές και να φτιάξω κατάλογο για τα ψώνια, δεν υπάρχει περίπτωση να μην ξεχάσω κάτι. Έτσι είναι. Ναι. Τα λέμε. Βάσο, Ορίστε. όλα καλά μεταξύ μας. Γιατί ρωτάς? Να, γιατί σήμερα στο ξεκίνημα, σαν να μου φάνηκε ότι δεν ήθελες να συνεργαστούμε. Καλά, κατάλαβα. Καλά κατάλαβες. Γιατί, σου έχω κάνει κάτι? Όχι σε μένα. Τι εννοείς? Να, η Όλγα μου είπε κάποια πράγματα για τα οικονομικά σας και... Τι έκανε λέει? Από ό,τι κατάλαβα, πριν καιρό σας δάνεισαν λεφτά και εσείς δεν τους τα έχετε ξεπληρώσει, αλλά τώρα πηγαίνετε και αγοράζετε όλα αυτά τα πανάκριβα πράγματα. Γιατί εκμεταλλεύεστε την καλοσύνη τους? Η Όλγα είναι φίλη μου. Η Όλγα μπορεί να είναι φίλη σου, αλλά έχει ξεφύγει τελείως. Δεν είχε το δικαίωμα. Το θέμα ήταν εμπιστευτικό. Δεν το χωράει το μυαλό μου ότι μια τέτοια ώριμη αδελφή κάθεται και μας κουτσομπολεύει. Αλλά να σου πω κάτι. Δεν με νοιάζει. Ας κάνει ό,τι θέλει. Εγώ δεν θα πέσω στο επίπεδό της. Δάφνη, άστο. Κακό σου τα είπα όλα αυτά. Όχι, καλά έκανες. Έκανες πάρα πολύ καλά. Συγγνώμη τώρα, βιάζομαι. Εντάξει. Έφαγα τον τόπο. Δεν βρίσκω πουθενά το... Καλέ, η Δάφνη δεν ήταν αυτή? Ναι. Πολύ βιαστική φαινόταν. Κρίμα. Ήθελα να τους καλέσω να κάνουμε παρέα. Δεν ξέρω αν είναι καλή ιδέα. Γιατί? Συμβαίνει κάτι? Μια χαρά άνθρωποι είναι. Μερικές φορές τα φαινόμενα απατούν. Τι θα πει αυτό? Η Όλγα μου είπε ότι ο Νικόλας και η Δάφνη δανείστηκαν λεφτά από εκείνη και το Στάθη και τώρα αρνούνται να τα επιστρέψουν. Το διανοείσαι? Όχι. Η Όλγα σου το είπε αυτό? Μέσες άκρες, αλλά βασικά ναι. Αποκλείεται. Δεν μίλησες εσύ με την Όλγα? Πώς ξέρεις ότι αποκλείεται? Επειδή πρώτον, ο Νικόλας είναι αδελφός. Δεύτερον, είναι πρεσβύτερος. Τρίτον, είναι σκαπανέας. Θες να συνεχίσω? Μα ήμουν μπροστά. Είδα τι συνέβη. Τι είδες? Δηλαδή η Όλγα τους είδε. Ήταν στο εμπορικό κέντρο και αγόραζαν ένα σωρό πανάκριβα πράγματα με τα δικά της λεφτά. Αν θες τη γνώμη μου, αυτό λέγεται κλοπή. Δεν είναι κλοπή, Βάσο μου. Πάντως είναι ανέντιμο. Και εγώ δεν θέλω να έχω καμία σχέση με τέτοιους ανθρώπους. Στάσου λίγο. Το ξέρω ότι η Όλγα είναι φίλη σου. Αλλά δεν πρέπει να πάρουμε θέση. Ό,τι και αν συμβαίνει μεταξύ τους, εμάς δεν μας πέφτει λόγος. Μα η Όλγα είπε... Δεν θέλω να ακούσω τι είπε η Όλγα. Αγάπη μου, δεν είναι ούτε στοργικό, ούτε χριστιανικό να μιλάμε για κάτι για το οποίο δεν ξέρουμε τίποτα. Ναι, αλλά εγώ ξέρω. Όχι, δεν ξέρεις, αλλά ακόμα και αν ήξερες τα πάντα, το να τα διαδίδεις στην εκκλησία ή να φέρεσαι διαφορετικά σε κάποια άτομα δεν είναι η λύση. Σε παρακαλώ, μην το συζητήσεις αυτό με κανέναν άλλον. Ακόμα είμαι ενοχλημένη, αλλά εντάξει, δεν θα μιλήσω. Ωραία. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε τα ψώνια μας.
Βρε καλώς την... Πώς πάμε? Α, τόσο καλά. Δαφνούλα μου, τι έχεις? Τίποτα. Σίγουρα τίποτα? Τίποτα. Καλά, εντάξει. Πάω να διαβάσω την ομιλία μου στο σαλόνι. Δεν θα πιστέψεις τι πήγε και έκανε η Όλγα. Α, μάλιστα. Αυτό ήταν το τίποτα. Είπε στη Βάσο για το δάνειό μας. Στη Βάσο? Ναι, στη Βάσο. Μου το είπε η ίδια. Δεν το πιστεύω ότι η Όλγα μιλάει για τα προσωπικά μας δεξιά και αριστερά. Όπα, στάσου. Δεν ξέρεις αν το έχει πει και σ' άλλους εκτός από τη Βάσο? Και από πάνω της είπε ότι αγοράζουμε πανάκριβα πράγματα αντί να τους ξεχρεώνουμε. Τι πράγμα? Για κάτσε, κάτι δεν μου κολλάει εδώ. Δεν πας καλύτερα να μιλήσεις στην Όλγα? Σιγά μην πάω. Γιατί να μην πας? Εγώ πώς πήγα και μίλησα στον Στάθη? Αυτό ήταν άλλο. Δάφνη, ακούς τι λες? Ακούω. Δεν βλέπεις καμία ομοιότητα ανάμεσα στις δύο περιπτώσεις? Ο Στάθης δεν διαστρέβλωσε την αλήθεια, ούτε έριξε λάσπη στο όνομά μας. Ακόμα και αν υποθέσουμε ότι αυτό έκανε τώρα η Όλγα, άσε που εγώ δεν το πιστεύω. Και πάλι πρέπει να της μιλήσεις. Όχι, δεν μπορώ. Εγώ προσωπικά δεν έχω τίποτα να της πω. Και δεν θέλω παρεδώσε μαζί της. Ορίστε, Αντιγόνη μου, το διάσημο Στιφάδο αλλά Όλγα. Μοσχοβολάει. Σε ευχαριστώ. Είσαι τόσο καλή μαζί μου. Χαρά στο πράγμα. Εσύ ήσουν πάντα πηγή ενθάρρυνσης για εμένα και τον Στάθη. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Δεν κάθεσαι να φάμε παρέα? Μακάρι να μπορούσα, αλλά πρέπει να φύγω. Έχω ένα σωρό δουλειές, αλλά θα περάσω αύριο και θα κάτσω να τα πούμε. Εντάξει. Α, Όλγα, στάσου ένα λεπτό. Θέλω να σου δώσω κάτι. Αντιγόνη, δεν είναι ανάγκη. Δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Να, διάλεξε όποιον σ' αρέσει. Καλέ, τι ωραίο σελιδοδείκτης. Μη μου πεις ότι τους έφτιαξες εσύ. Με τα χεράκια μου. Πώς? Αυτή είναι σαν αγοραστή. Πανεύκολο. Τώρα με το καινούριο μου κομπιούτερ. Πήρες καινούριο κομπιούτερ? Ας είναι καλά ο Νικόλας και η Δάφνη. Το παλιό μου κομπιούτερ χάλασε, αλλά μάζεψα λεφτά και τα παιδιά είχαν την καλοσύνη να πάνε να μου πάρουν αυτό. Ο Νικόλας και η Δάφνη είπες? Ναι. Συνέχεια με βοηθάνε με τέτοια τρεχάματα. Μια που εμένα δεν με βαστάνε τα πόδια μου. Πρέπει να κάνω ένα τηλέφωνο. Αντιγόνη, τα λέμε αύριο, Ναι, κορίτσι μου. Και πάλι ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ που ήρθες, Δάφνη. Ναι, αλλά δεν έχω πολύ χρόνο. Έχω ένα ραντεβού. Δάφνη, μίλησα... Το ξέρω ότι μίλησες, αλλά όχι σε μένα. Έχεις δίκιο. Βιάστηκα να βγάλω λάθος συμπέρασμα όταν σας είδα στο εμπορικό κέντρο τις προάλλες. Είδα τα κουτιά με το κομπιούτερ και υπέθεσα... Ότι έπρεπε να πεις στη Βάσο πως ξοδεύουμε τα λεφτά που σας χρωστάμε. Όχι. Δεν είχα τέτοια πρόθεση. Απλώς πληγώθηκα και η Βάσο έτυχε να είναι μπροστά. Το ξέρω πως είπα απέσια πράγματα. Της τηλεφώνησα όμως σήμερα και της εξήγησα ότι έκανα τεράστιο λάθος και ότι λυπάμαι αφάνταστα. Πόσο έξω έπεσα. Συγγνώμη. 1000 συγγνώμη. Όλγα μου. Έλα. Δεν πειράζει. Νομίζω
Νομίζω ότι καταλαβαίνω πώς σου φάνηκε εκείνη τη στιγμή. Είμαι έξαλλη με τον εαυτό μου που άφησα τα συναισθήματά μου να με τυφλώσουν έτσι. Δεν είσαι η μόνη. Κι εγώ είπα πράγματα που δεν έπρεπε. Και έπειτα, αντί να έρθω να σε βρω, σκόπευα να σε αποφεύγω. Ό,τι κι αν σκέφτηκες, Δάφνη μου, δεν πειράζει. Αλλά ας το ξεχάσουμε αυτό τώρα. Οι διαμάχες είναι παρεξηγήσεις που έμειναν άλυτες. Αλλά χαίρομαι που εμείς τη λύσαμε. Κι εγώ χαίρομαι. Ωραία η αρχή στο Ματθαίος 5:24, έτσι. Άφησε το δώρο σου εκεί μπροστά στο θυσιαστήριο και φύγε. Πρώτα κάνε ειρήνη με τον αδελφό σου. Ακριβώς. Κοίτα πώς παίρνει καινούριο νόημα όταν πρέπει να την εφαρμόσουμε εμείς προσωπικά. Θέλω να ξέρεις ότι ο Στάθης και εγώ εκτιμούμε αφάνταστα εσένα και τον Νικόλα. Και εμείς το ίδιο. Χάρη στη βοήθειά σας μπορέσαμε να συνεχίσουμε το σκαπανικό. Πολύ χαίρομαι. Βλέπουμε πόση χαρά φέρνει το σκαπανικό και στους δυο σας. Χα, δεν σου είπα και τα ευχάριστα. Τι, για πες. Ο Νικόλας βρήκε δουλειά. Έλα, μπράβο βρε παιδιά. Ναι, και ήρθε από το πουθενά. Ο Νικόλας άρχισε μελέτη με έναν παλιό του συνάδελφο που τον προσέλαβε ένας άλλος εργολάβος. Η εταιρεία τους χρειαζόταν κι άλλο προσωπικό και εκείνος τους πρότεινε τον Νικόλα. Κοίτα να δεις. Και με το καινούργιο του ωράριο μπορεί να συνεχίσει το σκαπανικό. Πω, ο Ιεχωβάς σας ευλογεί τόσο πολύ. Στάθη, Όλγα, μπράβο που θα κάνετε βοηθητικό τον άλλον μήνα. Πολύ χαρήκαμε με την ανακοίνωση. Βασικά πρέπει να ευχαριστήσουμε εσάς τους δυο. Εμάς, γιατί? Εδώ και κάποιο διάστημα σκεφτόμασταν το σκαπανικό, αλλά ποτέ δεν φαινόταν κατάλληλη στιγμή. Η επιχείρηση ήταν το μόνιμο εμπόδιο. Αλλά παρατηρούσαμε το παράδειγμά σας και αυτό που βλέπαμε μας εντυπωσίαζε. Αλήθεια? Ναι. Εσύ και η Δάφνη προσπαθήσατε πολύ να κρατήσετε την υπηρεσία του Ιεχωβά στην πρώτη θέση, ακόμα και όταν τα πράγματα ήταν δύσκολα. Και δεν σου κρύβω, Νικόλα, πόσο θαυμάζω τη συνέπειά σας στις δόσεις του δανείου. Έλα βρε Στάθη. Όχι, το εννοώ. Αλλά το πιο εντυπωσιακό είναι το πώς σας βοήθησε ο Ιεχωβά να το κάνετε αυτό, επειδή κρατήσατε τα συμφέροντά του στην πρώτη θέση. Όταν λοιπόν η επιχείρησή μου άρχισε να έχει προβλήματα, αποφασίσαμε επιτέλους ότι αυτή ήταν η κατάλληλη στιγμή και την πουλήσαμε. Τώρα έχουμε περισσότερο χρόνο για τα πράγματα που είναι όντως σπουδαία. Δεν είχαμε ιδέα ότι το σκεφτόσασταν αυτό. Το πρόβλημα ήταν ότι το σκεφτόμασταν πολύ καιρό. Καταλάβαμε ότι μερικές φορές πρέπει απλώς να κάνεις ενέργειες και να δώσεις στον Ιεχωβά κάτι για να ευλογήσει. Σαν να το έχω ξανακούσει αυτό. Έχω μια ιδέα. Πάμε για παγωτό να το γιορτάσουμε. Άκου λέει, αλλά κερνάμε εμείς. Είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε τόσο που μας έχετε βοηθήσει. Όχι Νικόλα, βοηθήσαμε ο ένας τον άλλον. Στέλιο, κοίτα εκεί. Από ό,τι φαίνεται τα βρήκαν τελικά. Πολύ χαίρομαι. Κι εγώ. Η ενότητα του λαού του Ιεχωβά είναι πολύ ωραίο πράγμα.